Η αναμέτρηση στις 4 του Οκτώβρη είναι σημαντική. Η χώρα μετά από 6 χρόνια διακυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας είναι γονατισμένη. Η απαξία όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στην Ευρώπη είναι μεγάλη. Οι βλάβες και αυτά που έκαναν αυτοί οι άνθρωποι τόσα χρόνια είναι πολύ σημαντικά. Βλέπουμε ότι η Νέα Δημοκρατία κάτω από το βάρος των αδιεξόδων που ίδια δημιούργησε καταρρέει. Αυτή τη στιγμή απεργάζονται το σχέδιο της διαφυγής. Ο Καραμανλής οδηγήθηκε σε εκλογές για να πραγματώσει το σχέδιο διαφυγής, διότι ήδη είχαν ξεκινήσει οι διαδικασίες απομάκρυνσης του από τη Νέα Δημοκρατία. Σε αυτή τη μεγάλη μάχη, στις 4 του Οκτώβρη, πρέπει να δώσουμε όλοι μας το παρόν. Πρέπει όλοι να πάρουμε μια απόφαση. Όλοι μας ξέρουν ποιες είναι οι 200 οικογένειες. Είναι οι οικογένειες του καρτέλ της ακρίβειας, του καρτέλ του πετρελαίου. Αυτές τις οικογένειες η Νέα Δημοκρατία τις εξυπηρέτησε. Εξυπηρέτησε δηλαδή με λίγα λόγια αυτό που λέμε ολιγαρχία του πλούτου. Οι πλούσιοι γίνανε πλουσιότεροι και οι φτωχοί φτωχότεροι. Αυτή τη στιγμή το ΠΑΣΟΚ, όριμο πλέον, με ένα ιεραρχημένο σχέδιο, έρχεται στην εξουσία. Και δεν έρχεται να πάρει το λάφυρο της εξουσίας. Έρχεται να κάνει δουλειά για τον τόπο. Έρχεται να χτίσει μια νέα εθνική ενότητα. Εμείς κοιτάμε γύρω μας και λέμε και στο δεξιό ψηφοφόρο, στο φίλο μας, στο συμπολίτη, δεν πειράζει αν δεν μας ψηφίσεις. Να ξέρεις μόνο κάτι, ότι εμείς θα σε κάνουμε περήφανο, γιατί ο Γιώργος Παπαντρέου και το ΠΑΣΟΚ έχει πάρει πλέον τις μεγάλες αποφάσεις να οδηγήσει τον τόπο σε μια νέα πορεία. Φίλες και φίλοι, η οικονομική κρίση η Νέα Δημοκρατία γνώριζε ότι θα έρθει. Όπως γνώριζαν και οι άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Τι έκανε γι' αυτό? Τίποτε. Απλούστατα ήταν υπηρέτης της μονοτεραστικής της πολιτικής. Τι λέει η Νέα Δημοκρατία? Μιλάει για πάγωμα μισθών και συντάξεων. Τι βλέπουμε στην Ευρώπη? Η Μέρκελ και ο Σαρκοζή ακολούθησαν αυτό το πρότυπο και οδηγούνται στην καταστροφή. Ο ίδιος ο Διευθυντής του Νομισματικού Ταμείου, ο Στρος Καν, που το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο είναι ένα όπλο, αν θέλετε, του νέου φιλελευθερισμού. Τους έλεγε ότι πρέπει να τονώσετε την αγορά. Αυτοί ακολούθησαν αυτό το πρότυπο, όπως προείπα, της Μέρκελ και του Σαρκοζή, και χρεοκοπεί αυτό το πρότυπο. Ενώ από την άλλη η τόνωση της αγοράς που ακολουθήθηκε από τον Ομπάμα, από την Κίνα και από τις άλλες ασιατικές χώρες, βλέπουμε ότι αυτές οι χώρες ξεφεύγουν από την ύφεση. Διότι πρέπει να ξέρει η Νέα Δημοκρατία ότι το πάγωμα των μισθών και των συντάξεων βαθαίνει την ύφεση. Ανοίγει το φαύλο κύκλο της ύφεσης. Ενώ αντίθετα αυτό που υπόσχεται το ΠΑΣΟΚ, η αύξηση δηλαδή των μισθών και των συντάξεων, η ενίσχυση δηλαδή του εισοδήματος, η στήριξη της οικονομίας με μέτρα για τους μικρομεσαίους, για τη ρευστότητα των επιχειρήσεων, αυτά τα πράγματα οδηγούν σε αλλαγή του κλίματος, οδηγούν σε διέξοδο και υπέρβαση από την ύφεση. Το ΠΑΣΟΚ έρχεται σε μια χρονική στιγμή που πρέπει να απαντήσει σε πολλά. Και το ΠΑΣΟΚ δεν θα κατεβάσει ένα κατεβατό μέτρο προεκλογικά, που ξέρετε συνήθως αυτό γίνεται και τελικά αυτά τα μέτρα παραμένουν στα ράφια. Τίποτε δεν γίνεται πραγματικότητα.